Κύριοι, όταν φανταζόμαστε ένα άτομο το οποίο έχει αυτοπεποίθηση, σκεφτόμαστε ότι μπαίνει μέσα σε ένα χώρο και είναι το επίκεντρο της προσοχής, όλοι το θαυμάζουν, όλοι έχουν την προσοχή τους στραμμένη πάνω του. Ωστόσο, προσωπικά θεωρώ ότι κάποιος ο οποίος έχει αυτοπεποίθηση είναι κάποιος άνθρωπος ο οποίος έχει δουλέψει τη σχέση που έχει με τον εαυτό του. Έχει φτιάξει μια εικόνα με την οποία τα έχει καλά μαζί της και φυσικά αυτό προβάλλεται. Είμαι ο Χρήστος από το Μένο Style και σήμερα θα μιλήσουμε για 8 χαρακτηριστικά που έχουν οι άνθρωποι με αυτοπεποίθηση. Πάμε! Το πρώτο χαρακτηριστικό είναι ότι δεν φοβούνται να εκφράσουν την άποψή τους. Βέβαια, με μία μικρή προσθήκη το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό. Σίγουρα οι άνθρωποι με αυτοπεποίθηση εκφράζονται ελεύθερα, γιατί αυτό είναι ένα κομμάτι της προσωπικότητάς τους. Είναι κάτι το οποίο έχουν δουλέψει σε αυτό. Δεν είναι εύκολο να εκφράζεις συνεχώς τις ανάγκες σου, τις επιθυμίες σου, τις προθέσεις σου. Ωστόσο, δεν το κάνουν για να επιβληθούν. Δεν το κάνουν για να επιβάλλουν την άποψή τους στους άλλους και να αποδείξουν ότι έχουν δίκιο. Ο λόγος με τον οποίο εκφράζουν την άποψή τους είναι γιατί με αυτόν τον τρόπο τους αρέσει να επικοινωνούν αυθεντικά και ταυτόχρονα θέλουν να διαπιστώσουν αν όντως έχουν δίκιο. Με αποτέλεσμα να μην φοβούνται κιόλας να παραδεχτούν ότι πιθανότητα να έχουν και άδικο. Το δεύτερο χαρακτηριστικό ενός ανθρώπου που έχει αυτοπεποίθηση είναι ότι ακούει περισσότερο από ό,τι μιλάει. Όταν έχουμε στο μυαλό μας την εικόνα ενός ανθρώπου με αυτοπεποίθηση, πιστεύουμε ότι όταν εκείνος μιλάει, οι άλλοι τον ακούνε με το στόμα ανοιχτό. Ωστόσο, αυτό δεν είναι όλη η αλήθεια. Οι άνθρωποι με αυτοπεποίθηση δίνουν χώρο στους άλλους να εκφραστούν, να πούν την άποψή τους και κυρίως τους επιτρέπουν να εκφράσουν τα καλύτερα σημεία της προσωπικότητάς τους και του χαρακτήρα τους. Το τρίτο χαρακτηριστικό είναι ότι ζητούν βοήθεια. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αυτοπεποίθηση δεν έχουν την ανάγκη να επιβεβαιώνουν τον εαυτό τους. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν θεωρούν ότι σε κάποιον τομέα υστερούν σε γνώση ή σε εμπειρία, δεν φοβούνται να ρωτήσουν τη γνώμη άλλων ανθρώπων που θεωρούν ότι είναι καλύτεροι από τους ίδιους στο συγκεκριμένο τομέα, αλλά και να ζητήσουν βοήθεια την οποία είναι διατεθειμένοι να την εφαρμόσουν άμεσα. Το τέταρτο χαρακτηριστικό είναι πως δεν προσβάλλονται εύκολα. Οι άνθρωποι με αυτοπεποίθηση έχουν σχηματίσει μια δυνατή εικόνα για τον εαυτό τους, αλλά και για όλα αυτά τα χαρακτηριστικά τα οποία οι ίδιοι θεωρούν ότι αξίζουν. Όταν λοιπόν κάποιος προσβάλλει, τους ασκήσει μια κριτική, δεν τους επηρεάζει και δεν τους κάνει να αμφισβητήσουν τον εαυτό τους, πολύ απλά γιατί δεν χρειάζονται άλλη μια εξωτερική επιβεβαίωση για να αισθανθούν καλύτερα. Το πέμπτο χαρακτηριστικό είναι ότι δεν φοβούνται να εξυψώσουν τους άλλους, ούτε το αποφεύγουν. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αυτοπεποίθηση δεν προσπαθούν μόνο οι ίδιοι να πετύχουν σε τομείς οι οποίοι θεωρούν πως είναι σημαντικοί. Αν διαπιστώσουν ότι κάποιος άνθρωπος χρειάζεται τη βοήθειά τους ή εμείς οι ίδιοι ζητήσουμε τη βοήθειά τους, θα μας τη δώσουν απλόχερα. Και όχι μόνο θα μας βοηθήσουν να πετύχουμε, αλλά θα χαρούν και από αυτήν την επιτυχία. Δεν είναι οι άνθρωποι οι οποίοι αισθάνονται άσχημα από τη θέση που βρίσκονται και προσπαθούν να μας τραβήξουν σε αυτήν, γιατί δεν θέλουν να μας βλέπουν να προχωράμε. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα μας σπρώξουν ώστε να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις ικανότητές μας και να πάμε σε υψηλότερα επίπεδα σε σχέση με αυτά που βρισκόμαστε ήδη. Το έκτο χαρακτηριστικό είναι η αποφασιστικότητα. Οι άνθρωποι με αυτοπεποίθηση δεν αποφεύγουν να πάρουν αποφάσεις. Αντιθέτως, όποτε χρειάζεται, ανά πάσα στιγμή θα πάρουν μία απόφαση στηριζόμενη στα κριτήρια που ήδη θεωρούν ότι είναι σωστά. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αυτοπεποίθηση γνωρίζουν πολύ καλά ότι αν πετύχεις, τότε θα αρχίσεις να γίνεσαι ακόμα καλύτερος γιατί αποκτάς μεγαλύτερη σιγουριά στον εαυτό σου και αν αποτύχεις, θα έχεις πάρει ένα ακόμα μάθημα που θα σε βοηθήσει να εξελιχθείς. Οι άνθρωποι με αυτοπεποίθηση δεν φοβούνται να παίρνουν αποφάσεις πολύ απλά γιατί ξέρουν να χρησιμοποιούν και την κάθε επιτυχία αλλά και αποτυχία με τρόπο με τον οποίο θα τους κάνει καλύτερους. Δηλαδή, αν έρθει μια επιτυχία, τότε πολύ απλά θα έχουν διαπιστώσει ποιες είναι οι ικανότητές τους και πώς θα μπορέσουν να τις χρησιμοποιήσουν την επόμενη φορά που μπορεί να εμφανιστεί μια πρόκληση. Όταν εμφανιστεί μια αποτυχία, τότε δεν τους σαμποτάρει, δεν τους κάνει να φοβηθούν, αλλά αντιθέτως τις χρησιμοποιούν ως ένα μάθημα το οποίο θα τους βοηθήσει
να αναπτυχθούν αλλά και να βελτιωθούν ακόμα περισσότερο στην επόμενη δυσκολία που ενδεχομένως θα αντιμετωπίσουν. Το 7ο χαρακτηριστικό είναι πως συγκεντρώνονται στις δυνάμεις τους. Όλοι έχουμε δυνάμεις και όλοι έχουμε αδυναμίες. Όμως, όταν συγκεντρώνεσαι περισσότερο στις αδυναμίες σου, τότε αισθάνεσαι διαρκώς πως κάτι σου λείπει. Έτσι κι αλλιώς, το ταξίδι της προσωπικής ανάπτυξης δεν τελειώνει ποτέ, δεν έχει ταβάνι και εξαρτάται σε πολύ μεγάλο βαθμό από τις απαιτήσεις και τις προσδοκίες που έχουμε οι ίδιοι από τον εαυτό μας. Ωστόσο, οι άνθρωποι με αυτοπεποίθηση συγκεντρώνονται περισσότερο στο τι κάνουν ήδη καλά, στο ποιες είναι οι ήδη υπάρχουσες ικανότητές τους και ποιες είναι οι δυνάμεις τους, διότι με αυτόν τον τρόπο καταφέρνουν να εξελίσσονται πιο γρήγορα από ό,τι αν συγκεντρώνονταν στις αδυναμίες τους. Το 8ο χαρακτηριστικό είναι πως δεν πανικοβάλλονται. Όταν οι καταστάσεις γίνονται δύσκολες, όταν εμφανίζονται συνεχώς εμπόδια μπροστά τους, τότε εκείνοι μένουν ψύχρεμοι γιατί έχουν την δυνατότητα να συγκεντρωθούν, όπως είπαμε πριν, στις δυνάμεις τους και στις ήδη υπάρχουσες ικανότητές τους, με αποτέλεσμα αυτό να τους προσφέρει την απαραίτητη σιγουριά πως μπορούν να αντιμετωπίσουν και να ξεπεράσουν το οποιοδήποτε εμπόδιο. Τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων με αυτοπεποίθηση είναι πολλά, είναι σίγουρα περισσότερα από 8 και αν έχεις να προσθέσεις εσύ ένα ακόμα ή και περισσότερα, τότε περιμένω τα σχόλιά σου γιατί όπως γνωρίζεις η άποψή σου μετράει. Βέβαια θα ήταν ακόμα καλύτερο να κάνεις με αυτοπεποίθηση subscribe στο κανάλι μας. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα συζητήσαμε τα 8 χαρακτηριστικά που έχουν οι άνθρωποι με αυτοπεποίθηση. Να είσαι καλά.